Πριν από λίγους μήνες ζητήσαμε τη βοήθειά σας. Και την προσφέρατε. Με το παραπάνω. 50 τόνοι τροφίμων και 25.000 πακέτα με ρούχα και παιχνίδια γέμισαν την πλατεία Συντάγματος και μοιράστηκαν σε χιλιάδες οικογένειες. Τώρα μπορούμε να βοηθήσουμε ξανά. Εκατοντάδες ιδρύματα σε όλη την Ελλάδα έχουν μεγάλες ελλείψεις σε φρέσκα προϊόντα. Το ΜΕΚΑ, μαζί με το Ίδρυμα Τράπεζας Τροφίμων και τη φιλανθρωπική οργάνωση Μπορούμε συγκεντρώνουν χρήματα για φρέσκα φρούτα, λαχανικά και λάδι που θα μοιραστούν σε 190 ιδρύματα και συσίτια. Είναι απλό. Με ένα γραπτό μήνυμα. Γράφουμε τρόφιμα και στέλνουμε στο 19059. Είναι εύκολο. Και κοστίζει 1 ευρώ και 23 λεπτά. Στέλνω τρόφιμα Στο 19059. Ένα SMS. πολλές βιταμίνες. Μοιάζομαι. Μοιράζομαι. Yeah, I'll be here for you.